τελείωσα. Κατέβηνα αυτό, δώσ' του. Φόρα, πάρε κι άλλη φόρα, δεν θα σε βγάλει. Δώσ' του. Αλλά δώσ' του φόρα, μην το κόψεις. Πάμε. Κρατάμε. Μπράβο, έφυγες.
Λίγο να μπει στην ευθεία. Ναι. Ωραία εκεί. Σέρκο στα αρχίδια. Τι ανάγκη έχουν αυτά. Έλα. Πάμε. Έλα. Έλα! Νάτος! Έλα κάποιος εδώ, Χάρη, έλα εδώ να πιάσεις. Όποιος θέλει πιάσιμο. Ξέρεις εδώ άμα τύχει και ένα... Αν θα γίνει, θα γίνει εδώ. Όχι από εκεί, έπρεπε να μπεις μες στο λούκι, δεν πειράζει. Θα σου πω, έλα τράβα εμένα, Λοιπόν, θα κόβω εργατό ώρα στο τράβηγμα. Έτσι πρέπει. Κανονίστε. Ευκάψαμε το βουνό. Εντάξει. Φύγαμε. More
Εντάξει, τώρα εδώ που φτάσαμε πρέπει να πάμε να το δούμε. Να δοκιμάσουν τα μικρά πρώτα. Ναι, ναι, θα πούν τα μικρά η λαγή και βλέπουμε. Φύγαμε. Ναι, δεξιά. Εντάξει, περίμενε, δεν χρειάζεται να σηκωθεί. Όπως είναι βασικά, στο έτσι κι αλλιώς να κουμπίσει δεξιά δεν παθαίνει τίποτα. Ίσια στο τιμόνι. Όχι μωρέ, είμαστε πολλοί εδώ. Και τσούκου τσούκου. Γιατί ρε μαλάκα. Ήταν από πάνω, δεν είδαμε. Και... να χώνεσαι. Οπότε, έλα, σε έρθει κανένας όμως. Το κάγκελο μόνο. Ναι ρε, και θα σε κάνουμε... Έτσι αυτό είναι πλαστικό. Πάρε, πάρε, πήγε βασικά από εκεί. Πού πήγες και σβήνωσες ρε. Από εδώ πάνω ρε. Εδώ έχει κάτι φοράκι έτοιμο. Όλε, άνοιξε δρόμο. Ανοίγουμε δρόμους μπροστά. Έλα από εδώ ρε. Γύρω το αριστερά. Ήμουν τόσο σίγουρος ότι δεν θα γίνει μαλακία. Όλα καλά. Κάτσε να βγουν τα μικρά για να μαζευτούμε να τραβήξουμε. Πάμε. Εσένα γεψικό. Όχι, μην τα φέρνεις πίσω, δώσ' του μπροστά. Κάτω, στέκασε τον αρέλα! Δέθο 81! Πάρε φόρα, γιατί ήρθε από χαμηλά. Και όρθιος. Και όχι από εκεί. Ωραία. Πάλι στην ίδια φύγη. Πάλι δεξιά βρήκες, να ξέρεις. Και θα σου πω γιατί το έκανες. Γιατί όταν έρχεσαι, κοιτάς το δεξιά για να μην βρεις και πας στο μηχανάκι σου εκεί. Δεν θα το πάμε γιατί δεν θα... Βάλτε το μπροστά. Βάλτε το μπροστά. Το πρόσεξε. Στο πήγανε, έλα, θα ταλαιπωρείσαι μόνο εσύ. Από εδώ το τιμόνι σου. Εδώ παράω, πρέπει να έρθω ανοιχτά. Θα το δεις μαθηματικά. Άμα παίρνεις φόρα, ταλαιπωρείσαι μόνο εσύ. Ενώ αλλιώς είμαστε τρεις και ταλαιπωρούμαστε. Αυτό είναι. Τώρα από εκεί, κάπως εκεί. Όχι, δεν
Δώσ' του. Μη κατεβαίνεις. Όχι ρε. Εντάξει, έλα βγήκαμε. Οπα. Ας τον Γιάννακη, μην το κρατάς. Ρε Χάρη μας κοροϊδεύεις. Χάρη μου φαίνεται. Περίμενε. Εντάξει, έλα δεν πειράζει. Πάμε άλλη μία, έλα, πάμε άλλη μία. Έλα, αυτό είναι. Εντάξει, μην αγχώνεις, δεν πέφτει κάτω. Λοιπόν, Όποτε είσαι έτοιμος δώσε. προσπάθησε να κάτσεις λίγο πάνω, δώσε λίγο γκαζάκι, τραβάμε κι εμείς και θα βγει. Κοίτα πως βγήκε. Κοίτα πως βγήκε. Μαλάκα. Μας έχεις βάλει τα γυαλιά σήμερα, Χάρη. Εγώ αμύθηκα εδώ 1 λεπτό, έσπρωχνα και εγώ. Έλα, βγες.